Ο Πάτερ τεστάρουν την βιντεοκάμερα. Δεύτερο, τα αρρώστατο βρέθηκε. Θυμάσαι το αρρώστατο. Συνέχεια έχουμε καθαρίσει τελευταίες κόντρες πολλές. Το Σταύρο Τράβα που είναι πρώτος. Θα πιάσει κλίψη. Τεστάρω το πρώτο σουτί που γράφω ρε και θέλω να το δω το βράδυ. Να δω πως γράφω κιόλας. Εσένα καίγεται. Τον Κυριάκο πιάσε το προφίλ. Θα θυμώσει η κάμερα αυτή την πάτσα. Πάρε εδώ να πούμε πώς θα τα ξύνει. Για να μην μας λένε και ημερομηνία. Και να δείχνεις και τους συναδέλφους που κάθονται και παίζουν τάβλοι, ιστορίες, ότι και σε κάποια συζήτηση να τους παρουσιάζεις. 20 του μηνός Μαρτίου. Βλέπετε εδώ, συμπιάσα ταξί 7 βαγιές. 22 Μαρτίου Πού στο λιμάνι? Αραπάκι. 22 Μαρτίου. Πιάσα ταξί κάτω η κεντρική. Να μην χωράνε τα αυτοκίνητα. Κατάλαβες. Κατάλαβες. Αιώνια στο καθάρισμα. Αιωνίως στο καθάρισμα. Καλησπέρα κύριε Στέλιο. Ναι, καλησπέρα.